Γεια και καλώς ήρθατε στο Fanbase, ένα κανάλι που μιλάμε για τις αγαπημένες μας ταινίες που μου παρακολουθήσει είτε στο σινεμά αλλά είτε και στην τηλεόραση. Στο πρώτο επεισόδιο της σειράς συναντάμε το Iron Claw, όπως μεταφράστηκε στα ελληνικά σιδερένια γροθιά, με διάρκεια 132 λεπτών και ήρθε στους ελληνικούς κινηματογράφους στις 8 Φεβρουαρίου του 2024. Την ταινία αυτή μας συνέφερε η Tanwir και έχει κριτική στο Αθηνόρεμα 3 στα 5 αστέρια. Με σκηνοθεσία το Sean Darkin και cast το Zac Efron a.k.a. Kevin Von Erich, το Jeremy Allen White a.k.a. Kerry Von Erich, το Holt McCallany a.k.a. Fritz Von Erich και τη Lily James a.k.a. η Pam ή αλλιώς η γυναίκα του Kevin Von Erich. Η ταινία μας μιλάει για έναν πατέρα ο οποίος έχει δημιουργήσει μια αυτοκρατορία στον κόσμο του Ring και βάζει και τα παιδιά του μέσα για να γίνουν όσο το διάστημα ήταν και αυτό στο Ring. Αλλά θα τα πιέσει με τέτοιο τρόπο που στο τέλος η ταινία θα πάρει μια τροπή που δεν την περιμένει κανένας. Πριν πάω στα spoilers, θα ήθελα να πω μια γενική γνώμη για την ταινία, ότι η ταινία είναι μια πάρα πολύ καλή κατά τη γνώμη μου. Και λίγο πριν πάμε στις spoilers, όπως είπα και πριν, θέλω να μιλήσω για το καταπληκτικό transformation του Zac Efron, ο οποίος στο High School Musical είναι μια φλίδα και τώρα γίνει ο τριπλάσιος. Καταπληκτικό transformation κατά τη γνώμη μου. Πάμε στα spoilers. Πριν ξεκινήσω να πω τι λέει η ταινία, θα ήθελα να μιλήσω για την αληθινή τραγική ιστορία των Von Erichs. Πριν πω, το είπα και πριν, αυτή η κουβέντα τώρα θα περιέχει spoilers, οπότε όσοι δεν έχετε την ταινία να πάτε να τη δείτε και να επιστρέψετε σε αυτό το βίντεο. Η ιστορία των Kevin Von Erichs είναι ακόμη πιο τραγική από ό,τι είναι στην ταινία, διότι στην ταινία δεν περιέχονται δύο αδέρφια που στην πραγματικότητα υπήρχαν. Ο ένας αδερφός περιέχει την ταινία, αλλά για πάρα πολύ λίγο, δηλαδή ίσα-ίσα που τον αναφέρουν οι χαρακτήρες, όπου είναι ο μικρός ο Jack, ο οποίος ήταν ο μεγαλύτερος από τον αδερφό που πέθανε σε ηλικία 5 ετών από ηλεκτροπληξία. Έπειτα πέθανε ο David Von Erich από διάσωση του εντέρου του στο ξενοδοχείο του στην Κίνα λίγο πριν παίξει για το πρωτάθλημα για το International, νομίζω για τη ζώνη του ευρωπαϊκού του στο WWE. Μετά πεθαίνει ο Mike Von Erich, ο οποίος δεν αντέχει από το θάνατο του αδερφού του και επειδή έπειτα από με το που το βάζει ο πατέρας στο ring, έπειτα από μια σκληρή μάχη σπάει το χέρι του και αυτό τον βάζει σε κόμμα και έτσι δεν μπορεί για αρκετό καιρό να κάνει αυτό που αγαπά, δηλαδή να παίζει μουσική. Έτσι δεν αντέχει από την πίεση και αυτοκτονεί. Έπειτα πεθαίνει ο Chris Von Erich, ο οποίος πέθανε από κατάθλιψη έπειτα από το θάνατο του Mike και του David, ο οποίος ήταν να γίνει αυτός σαν τα αδέρφια του, αλλά από ό,τι έχω διαβάσει κιόλας δεν ήταν και πολύ ψηλός, ήταν γύρω στο 1,60-1,62, κάπου εκεί. Και πέθανε από κατάθλιψη. Και τέλος πεθαίνει ο Kerry Von Erich, που κατά τη γνώμη μου έχει την πιο λυπητερή ιστορία, διότι έπειτα από το θάνατο του David γίνεται θύμα σε ένα ατύχημα, του κόβεται το πόδι και έπειτα ο πατέρας του τον πιέζει να μπει πάλι μέσα στο ring και με το χωρίς πόδι που έχει, δηλαδή με μια πρόσθετη μπότα και μετά έπειτα, και όπως είπε και στην ταινία σε μια γραμμή, ότι δεν αντέχω, θέλω αληθινή οικογένεια, με πιέζουνε, δεν μπορώ, και αυτοκτόνησε και αυτός. Μια γνώμη πριν μπω στο τι γίνεται στην ταινία και η γνώμη για την ταινία. Ο Zac Efron πιστεύω ότι ο Kevin Von Erich στην πραγματικότητα έζησε όχι επειδή ήταν πιο δυνατός από τους αδερφούς, αλλά επειδή είχε δίπλα του την Pam, η οποία του έδειξε πως είναι πραγματικά η αγάπη, διότι οι γονείς του μόνο τον πίεζαν, η μάνα του δεν είχε καν γνώμη και ο πατέρας του μόνο που ήξερε να τον πιέζει μέχρι να γίνει όλο και καλύτερος. Σε κάποια φάση και στην ταινία κιόλας έχει πει να πάει ο Kevin να πάει να παλέψει για την international ζώνη στο WWE, αλλά τελευταία στιγμή το αλλάζει και λέει θα πάει ο David. Και όπως λέει και στην ταινία, τα σύγκρινε τα αδέρφια, δηλαδή το λέει και στο τρέιλερ, ότι πρώτα είναι ο Kerry, μετά είναι ο Kevin, μετά είναι ο David και μετά είναι ο Mike. Αλλά λέει όπως πάντα, η σειρά μπορεί πάντα να αλλάξει. Και τώρα πάμε και στη γνώμη μου για την ταινία. Η γνώμη μου για την ταινία θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ταινία, δηλαδή από τις άλλες δύο ταινίες που έχει φτιάξει ο Sean Darkin, το Martha Marcy, η May Marlin και η Φωλιά, θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερη ταινία και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή ταινία. Η ιστορία έχει μεταφερθεί πάρα πολύ καλά. Για μένα αδικήθηκε που δεν πήγε στα Oscars, και αν όχι ο Zac Efron, γιατί και ο Cillian Murphy έπαιξε τρομερά στο Oppenheimer, αλλά και ο Paul Giamatti έπαιξε αρκετά καλά στα παιδιά του χειμώνα. Ο Jeremy Allen White, άξιζε μια εμφάνιση στα Oscar έστω και για nomination, χωρίς να το πάρει, γιατί θεωρώ ότι αυτός έπαιξε καλύτερα και από τον Zac Efron
και θεωρώ και τον Γκέρι ως η πιο λυπητερή ιστορία στην ταινία. Την ταινία την παρακολούθησα στο Village Cinema στο Reading, ένας πολύ καλό κινηματογράφο. Και θεωρώ, όπως είπα και πριν, ότι η ταινία είναι πάρα πολύ καλή και λέω σε όλους να πάνε να τη δουν, και όσοι δεν προλάβουν να τη δουν στο σινεμά, αυτή η ταινία να τη βλέπεις και στο σπίτι και σίγουρα θα περάσεις καλά τις 2 ώρες και 12 λεπτά που θα τη δεις. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Την επόμενη εβδομάδα θα μιλήσουμε για το Madame Web και για τη νέα ταινία ντοκιμαντέρ για τον Bob Marley One Love. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο.